Καλησπέρα σε εσάς και στους ακροατές σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ, να είσαι καλά. Ευχαριστώ που αποδέχτηκες την πρόσκληση. Τιμή μου. Προλόγησα πριν από λίγο την συνέντευξη μαζί σου και έλαβα ξεκίνησα μάλλον με την εξής λογική, ότι ανακοίνωση διαμαρτυρίας βγάζει συνήθως ο ηττημένος, αυτός που θεώρησε ότι αδικήθηκε κατά την άποψή του. Εσύ ως νικητής της αναμέτρησης αυτής θα ήθελα να δώσεις τη δική σου εικόνα, όχι για την αδικία ή όχι, την εικόνα του παιχνιδιού. Πώς εσύ το είδες, γιατί ήταν το πρώτο παιχνίδι του πρωταθλήματος. Ναι, αν και η φιλοσοφία μου είναι εντελώς διαφορετική και είμαστε ήδη Τετάρτη 4 μέρες πριν από τον επόμενο αγώνα και στο μυαλό μου πλέον υπάρχει μόνο Αμβρακιά Κωστακιών και το παιχνίδι της πρώτης αγωνιστικής έχει παρέλθει. Ήθελα να σου δώσω ένα διάλειμμα, γι' αυτό το κάνω. Ναι, και από εκείνο το παιχνίδι κρατάμε μόνο τους 3 βαθμούς. Εν τούτης, δεν μπορώ να μην απαντήσω στην ερώτησή σου. Η εικόνα θα έλεγα ήταν πλήρης στόχος του παιχνιδιού καθ' όλη τη διάρκεια του 90 λεπτού από την ομάδα μου. Χωρίς να είμαστε εντυπωσιακοί στο δημιουργικό τομέα, αλλά ανασταλτικά δεν κινδυνεύσαμε ούτε μία φορά και τον γκολ που το φάγαμε καθαρά από απερισκεψία δική μας. 2 φορές φερθήκαμε απερίσκεπτα και φάγαμε τον γκολ. Είχαμε, όπως είπα, πλήρης έλεγχο του αγώνα και δημιουργήσαμε 3-4 πάρα πολύ καλές ευκαιρίες. 2 πριν τον γκολ και άλλες 2-3 μετά τα 2 πέναλτι να αυξήσουμε και το δείκτη του σκορ. Έχει παρέλθει το παιχνίδι, δεν θέλω να ξανασυζητήσω για αυτό το παιχνίδι. Όχι, Η ανάρτηση του βίντεο πιστεύω ότι δικαίωσε πλήρως το διαιτητή για τις αποφάσεις του. Τα παραπάνω στο μυαλό μου μόνο Αμβρακιά Κωστακιών. Εμένα με ενδιέφερε να μου δώσεις την εικόνα το πώς εσύ εξέλαβες το πρώτο παιχνίδι της ομάδας σου. Αν είσαι ευχαριστημένος από την εικόνα της ομάδας που ετοίμασες. Αποδεικνύει το γεγονός, η ερώτηση που μου κάνεις αποδεικνύει το γεγονός ότι ένας δημοσιογράφος έπιασε το νόημα του ποδοσφαίρου. Ποια ήταν η εικόνα του αγώνα. Τίποτα παραπάνω. Δεν χρειαζόμαστε παραπάνω, αυτό μας ενδιαφέρει. Τώρα, πάμε σε 2 σημειώσεις που έχω κάνει. Αποστόλη, θα σε κρατήσω πολύ, γιατί ξέρω ότι μόλις τελείωσε προπόνηση. Στην ενδεκάδα που χρησιμοποιείς, 13 που χρησιμοποίησες, βλέπω 2 καινούργια ονόματα. Οι προσθήκες μπαίνουν πολύ προσεκτικά ή ανάλογα με τις ανάγκες του παιχνιδιού? Κοιτάξτε να δείτε πώς έχουν τα πράγματα. Κάποια παιδιά σίγουρα που δεν ξεκίνησαν, σίγουρα στο μυαλό μου λογίζονται βασικοί. Απλώς κάποιοι τραυματισμοί τους έφεραν λίγο πιο πίσω. Κάποιοι ήρθαν αργότερα, αποκτήθηκαν αργότερα στην προετοιμασία της ομάδας. Γι' αυτό όμως υπάρχει υλικό 25 ποδοσφαιριστών και όχι 13-14, για να μπορείς να βλέπεις ποιος είναι σε καλύτερη κατάσταση και να πράττεις ανάλογα. Το κριτήριό σου δεν είναι το επόμενο παιχνίδι και πώς θα αντιμετωπίσεις τον αντίπαλο, σίγουρα για τις θέσεις που θα επιλέξεις, ή έχεις μια νόρμα την οποία κρατάς σταθερή? Κάθε ερώτησή σου αποδεικνύει ότι είσαι σχετικός με το ποδόσφαιρο και χαίρομαι γι' αυτό. Είμαι από τους προπονητές που θέλω η ομάδα μου να έχει τη δική της φιλοσοφία. Όχι ότι θα παραβλέψω το πώς παίζει ο αντίπαλος και δεν θα προσπαθήσω να σταματήσω τα του αντιπάλου, θα το κάνω και αυτό, αλλά πρωτίστως θα κοιτάξω να έχει η ομάδα μου τα στοιχεία που θέλω. Αν η ομάδα μου δεν μπορεί να πατήσει την μπάλα, δεν μπορεί να παίξει ποδόσφαιρο, δεν θα ασχοληθώ να σταματήσω τον αντίπαλο. Πρώτα θα κοιτάξω να μπορώ να παίξω αυτό που θέλω εγώ να παίξω και μετά φυσικά ό,τι μπορέσω να περιορίσω και από τον αντίπαλο, τόσο ώστε να φτάσω στο στόχο μου. Ποδόσφαιρο κατοχής, Απόστολε, ή ποδόσφαιρο κατά τη διάρκεια του αγώνα, όπως μπορούμε να το προσαρμόσουμε? Είμαι λάτρης του ποδοσφαίρου κατοχής, αλλά επειδή στη ΓΑΜΑ Εθνική πολλές φορές ίσως χρειαστεί να προσαρμόσω λίγο τη φιλοσοφία μου, θα το κάνω. Και προχθές δεν κρύβω ότι επέλεξα συνειδητά πολλές φορές να δώσουμε την μπάλα στον αντίπαλο και να παίξουμε κάπως διαφορετικά. Το κάναμε χωρίς να πούμε ότι θα παίξουμε αντιποδόσφαιρο, όχι, πάντα με τη φιλοσοφία ότι θα παίξουμε και εμείς ποδόσφαιρο και θα προσπαθήσουμε να δημιουργήσουμε. Ξέρω την λογική σου, καταλαβαίνω, όχι ξέρω, σε παρακολουθώ, το ξέρεις, και αντιλαμβάνομαι τον τρόπο που σκέφτεσαι για την ομάδα σου. Οι περισσότερες ομάδες στην κατηγορία, Απόστολε, έχουν τη λογική της αμυντικής διάταξης και να βγουν στην αντεπίθεση.
αυτό πιστεύεις ότι θα δημιουργήσει προβλήματα στη δική σου ομάδα, η οποία, να σημειώσω ότι από πέρσι δεν έχει πολλές αλλαγές, έδειξε ένα πρόσωπο πολύ επιθετικό, σκόραρε σε όλα τα παιχνίδια, αν θυμάμαι καλά, αν κάνω λάθος διόρθωσα με σε παρακαλώ, νομίζω ότι σκοράρετε σε όλα τα παιχνίδια. Πιστεύεις ότι αυτό θα δημιουργήσει προβλήματα στην ομάδα σου? Σίγουρα είναι ένας τρόπος στον οποίο οι περισσότεροι προπονητές, και θα έλεγα οι περισσότεροι προπονητές των ομάδων που προσπαθούν, που έχουν σαν στόχο να σωθούν στην κατηγορία, ακολουθούν αυτή την τακτική της σφιχτής άμυνας και να προσπαθούν να βγουν στις αντεπιθέσεις, ιδίως όταν παίζουν με ομάδες που είναι φαινομενικά ανώτερες. Θα είναι πρόβλημα και για μας και για όλες τις ομάδες, και γι' αυτό έχουμε στρέψει την προσοχή μας ιδίως και αυτή τη βδομάδα πώς θα μπορέσουμε να διασπάσουμε μια καλά οργανωμένη άμυνα όπως θα είναι η ομάδα της Αυρακίας Κωστακιών, το οποίο θα χρειαστεί πολύ υπομονή και ρυθμό στο παιχνίδι μας. Ρυθμός, άλλο ένα μυστικό. Πιστεύεις ότι στην κατηγορία μπορεί μια ομάδα να κρατήσει για κάποιο περιορισμένο όμως χρονικό διάστημα ρυθμό με τον τρόπο που παίζουνε? Χρειάζεται πολλή δουλειά για να το πετύχει. Ναι. Χρειάζεται βοήθεια από όλους, και από τον αντίπαλο θα έλεγα να θέλει να παίξει ποδόσφαιρο, και από το διαιτητή να μην σφυρίζει πολύ, για να μπορείς να δεις ένα παιχνίδι με ρυθμό, να ευχαριστηθείς ένα παιχνίδι ποδοσφαίρου. Κατάλαβα. Αλλά είναι θέμα δουλειάς. Είναι θέμα δουλειάς. Κατάλαβα. Ωραία. Η τελευταία ερώτηση, και να σε ευχαριστήσω ιδιαίτερα που δέχτηκες την πρόσκληση. Έχω καθιερώσει ότι κάθε Τετάρτη θα έχω συζήτηση με κάποιους προπονητές και ελπίζω ότι θα το κάνουμε επανειλημμένα αυτό, για να ενημερώνουμε τους φιλάθλους της Πίδνα Κίτρους το πώς προχωράει η ομάδα. Ο στόχος της ομάδος ποιος είναι? Πέρα από το να παίξει ωραίο ποδόσφαιρο, το οποίο το έχει δείξει ότι είναι μέσα στη διαστάσεις της, ποιος είναι ο βασικός στόχος της ομάδας? Η άνοδος, πρώτες θέσεις, δεύτερες? Από τη στιγμή που η ομάδα πέρυσι τερμάτισε στην 4η θέση και κατέκτησε το κύπελλο Ερασιτεχνών, πλέον οι στόχοι μας θα είναι πιο υψηλοί. Αν πούμε ότι είναι επιτακτικός στόχος ο πρωταθλητισμός, ίσως κάποιοι να μας κλεβάσουν, δεδομένου ότι στον ίδιο όμιλο με εμάς είναι ο Ολυμπιακός Βόλου, η Νίκη Βόλου, ο Απόλλων Λάρισσας, ο Καραϊσκάκης, που και μεγάλα μπάτζετ έχουν και πολύ καλό ρόστερ έχουν, αλλά ο στόχος του δικού μας είναι κάθε εβδομάδα νίκη. Είναι δυνατό να κάνουμε 30 νίκες? Το θεωρώ αδύνατο. Αν μέσα σε αυτό το στόχο μπορούμε να κρατήσουμε να είμαστε ενεργοί κάθε εβδομάδα και να προσπαθήσουμε όσο το δυνατόν περισσότερες νίκες να επιτύχουμε, ό,τι καλύτερο έρθει θα είναι το ιδανικό για μας. Δεν κρύβω ότι αν έρθει η πρώτη θέση, όχι απλώς θα τη διεκδικήσουμε, αλλά θα την αρπάξουμε. Μάλιστα. Βλέπω ότι η φιλοσοφία σου δεν έχει αλλάξει κατά το ελάχιστο από τότε που σε πρωτογνώρισα ως προπονητή. Χαίρομαι γι' αυτό και βλέπω ότι και οι ομάδες σου έχουν την ίδια λογική, προσπαθούν να λειτουργήσουν πάνω σε αυτή τη λογική. Αυτό που εύχομαι είναι να πετύχετε το στόχο ως ομάδα και εσύ το προσωπικό σου στόχο. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, και αυτό που είπες για κάθε Τετάρτη είναι εύλογο. Είμαι στη διάθεσή σας και εγώ και οποιοδήποτε παίχτης της ομάδας, οτιδήποτε χρειαστείτε, για να μπορέσουμε να βοηθήσουμε και το δικό σας το έργο. Αν η Πίδνα Κίτρους θεωρήσει εσύ ότι χρειάζεται κάτι να ανακοινώσετε, χρειάζεται κάτι να προβάλλετε από την ομάδα, με πολύ χαρά το ράδιο ενημέρωση είναι εδώ να μπορέσετε να το κάνετε. Με πολύ άνεση και χρόνο. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συνέντευξη. Να είσαι καλά. Καλή επιτυχία στο επόμενο παιχνίδι. Ευχαριστώ πολύ.